όπου η γαλήνη της θάλασσας σμίγει με το μπλε του ουρανού. Η κατάδυση έχει ξεκινήσει να αναπτύσσεται σταδιακά στο νησί. Βρισκόμαστε στον όρμο Κρυθόνη και ετοιμαζόμαστε για τη γνωριμία μας με το βυθό. Εδώ το χθες συναντά το σήμερα. Ανθυποβρυχιακό δίχτυ χρησιμοποιήθηκε κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο με σκοπό να προστατεύσει τα πλοία. Ο χρόνος όμως δεν το έχει αφήσει αναλύωτο. Επάνω του ζουν σπόγγι και φύκια. Η βιοποικιλότητα στη Λέρο είναι πλούσια. Μπορούμε να συναντήσουμε σχεδόν όλα τα είδη του Αιγαίου. Αφήνουμε πίσω μας το χθες και συνεχίζουμε την περιπλάνησή μας συλλέγοντας εικόνες και ήχους πρωτόγνωρους. Η παρουσία μας ενοχλεί ένα χταπόδι που μας αποκαλύπτει την κολυβητική του δυνότητα ώσπου να χαθεί αναζητώντας ασφαλές καταφύγιο. Πολύχρωμη σπόγγι, φύκη και βριόζωα. Το ιδανικό σκηνικό που συμπληρώνει το χορό των καλογριών. Η διάβγεια του νερού μας φανερώνει τοπία εκπληκτικά. Όλες μας οι αισθήσεις σε εγρήγορση παρακολουθούν ένα μοναδικό θέαμα. Εκατοντάδες σπόγγι καταλαμβάνουν το χώρο της σπηλιάς. Οι οργανισμοί που αναπτύσσονται σε χώρους που δεν επικρατεί το φυσικό φως ονομάζονται σκιόφυλλοι. Όταν όμως φωτίσουμε, αποκαλύπτεται η πανδεσία χρωμάτων. Μαλακά κοράλια. Σπόγγι. Ανεμόνες. Καλογριές και σμέρνες συνυπάρχουν. Ανθρώπινα δημιουργήματα προσπαθούν να ενσωματωθούν στο θαλάσσιο οικοσύστημα. Ακολουθούμε με περιέργεια τα ευρήματα που μας οδηγούν σε ένα μοναδικό θέαμα. Το κουφάρι ενός ναυαγισμένου πλοίου. Μοναδικό μουσείο του βυθού μας κεντρίζει την περιέργεια και μας καλεί να το εξερευνήσουμε. Το ιταλικό φραγματοθετικό χρησιμοποιήθηκε κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Εδώ ο χρόνος έχει σταματήσει. Εδώ η ιστορία ξεδιπλώνει άγνωστες πτυχές που μπορούμε να γνωρίσουμε και στα ιστορικά μουσεία του νησιού. Το γερμανικό αποβατικό δεν άντεξε τη σύγκρουση και είναι κομμένο στη μέση. Το θέαμα συγκλονιστικό. Στρατιωτικός εξοπλισμός και λαμαρίνες έχουν γίνει ένα με το θαλάσσιο περιβάλλον. Το ναυάγιο αποτελεί πια πρόσφορο έδαφος για τα φύκη και φωλιά των ειδών που υπάρχουν στην περιοχή. Οι υποβρύχιες διαδρομές που ακολουθούμε είναι χαραγμένες μέσα από βράχους. Οι πλαγιές φιλοξενούν σφουγγάρια, βριόζωα και προσφέρουν καταφύγιο στα ψάρια. Το σημερινό μας ταξίδι στην ιστορία ολοκληρώνεται.
οι εντυπώσεις μας από το βυθό της Λέρου είναι μοναδικές. Το φως αντανακλούσε πάνω στα κοράλια και στα σφουγγάρια που υπήρχαν. Τα χρώματα ήταν πάρα πολύ όμορφα. Νιώθεις πραγματικά πάρα πολύ ωραία όταν μπορείς και βρίσκεσαι σε ένα τοπίο τόσο φανταστικό. Κατάδυση στη Λέρο. Πιστέψτε με, δεν έχουμε να ζηλέψουμε τίποτα από κανένα μέρος του κόσμου. Κανένα καταδυτικό προορισμό. Απέραντο μπλε, ορατότητα πάρα πολύ καλή, περιβάλλον φυσικό εξαιρετικό και ιστορικά μνημεία του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Πρίκα που η ιστορία μας άφησε. Αντιτορπιλικά, αεροπλάνα, αποβατικά, φορτηγά πλοία τα οποία υποστήριζαν όλες τις δραστηριότητες του πολέμου και πάρα πολλά άλλα.